Παρασκευή στις 2:30 το μεσημέρι. Rusty Rivets. Κάθε Σάββατο και Κυριακή. Μια νέα περιπέτεια ξεκινά. Ο κόσμος του Gorm απειλείται και οι εκλεκτοί είναι έτοιμοι να αναλάβουν δράση. Ο Zane, ο Glenn, ο Carter και η Sky είναι οι 4 Scions που εκπροσωπούν τα στοιχεία της φύσης. Με τη δύναμη των Gormiti θα πρέπει να υπερασπιστούν τον Gorm και τη γη από τον τρομερό Lord Graven και τις σκοτεινές δυνάμεις του. Η αναμονή τελείωσε. Το πεπρωμένο τους γράφεται με στοιχεία. Η περιπέτεια αρχίζει στον Nickelodeon. Τα Elesphere έχουν επιλέξει τους πολεμιστές. Εσύ είσαι έτοιμος. Gormiti, The New Era. Δευτέρα με Παρασκευή στις 7:30 το βράδυ.